ο τελευταίος σου φίλος του Ρένου Αποστολίδη. Γράφω σε σένα, σε κανέναν άλλον, σε δεύτερο πρόσωπο έτσι, σε σένα σου λέω, γράμμα που δεν θα διαβάσεις. Έχω γιωμίσει και τους δύο στυλογράφους, να μην μας διακόψει κανείς και τίποτα, τίποτα να μην μπει ανάμεσά μας. Τους γέμισα καθαρό μελάνι, γαλανό σαν τα δυο σου τυφλά μάτια που κοίταγαν το υπερκόσμιο και σ' άφηναν να τρακέρνεις στα κοτρόνια, στα βράχια. Δεν σε ένοιαζε, είχες μάθει να πονάς. Μ' ακολουθούσες τυφλέ μου, μ' οδηγώ το βήμα μου. Σταμάταγα, σταμάταγες. Κοίταγες τον ήλιο χωρίς να τον βλέπεις. Άνοιγες τα δυο σου πόδια κατά μένα, κατά τον ήχο μου. Να παίξουμε, να τρέξουμε. Δεν μπορείς, αγόρι μου, δεν μπορείς. Και ξαναξεκίναγα, ξαναξεκίναγες. Πάμε πάλι. Ξαναντιντίνιζε η αλυσίδα ξοπίσω σου, στα χαλίκια και στα κακοτράχαλα, κρεμασμένη από το κολάρο σου, ανάμεσα στα πόδια σου. Δεν μπερδευόσουν να σέρνεις την ελευθερία σου, τυφλέ μου. Έχω έρθει εδώ, τελευταία μας νύχτα, τελευταία και αιώνια σου νύχτα, μέσα από τα κλειστά γαλάζια μάτια του υπερκόσμιου. Τι βλέπεις τώρα, βαθιά μπλε του κοβαλτίου, την αιώνια μας νύχτα, καλέ μου. Τώρα θα τη βλέπεις όλη δικιά σου, όπως την ήθελες, κι έβαφες τα μάτια σου κατά το χρώμα της. Κι έχω φέρει εδώ, στην τελευταία μονιά σου, τη λάμπα Θιέλης. Να που μου χρειαζότανε λοιπόν, και τη φύλαγα για κάποιαν απροσδιόριστη ώρα. Κι ήταν η δικιά σου ώρα, η δικιά μας απόψε, σ' αυτή τη βίγλα πολέμου, πάνω στο έρημο βουνό. Δεν θα έρθει κανείς απόψε, τυφλέ μου, να μας ενοχλήσει. Δεν θα χρειαστεί κανένα να γαυγίσεις. Θα είμαστε εδώ, μαζί ως το πρωί. Εγώ εδώ, στον πάγκο με την τάβλα να σου γράφω και εσύ εκεί, κάτω από τον τύμβο σου, με τη σωριά της πέτρες πάνω από το ρωμαλαίο σου κορμί. Αύριο μεθαύριο θα βάλω κι άλλες. Κάθε μέρα θα έρχομαι να βάζω κι άλλες, να γίνει ο τύμβος σου πελώριος, πιο ψηλός και από τη βίγλα τη στερνή σου στέγη. Δεν ξεκολλάνε κι εύκολα οι κοτρώνες στο τρελό βουνό, μα θα τις ξεριζώσω εγώ για σένα, ναι, τυφλέ μου, απ' την καρδιά του, να υψώσω τον τύμβο σου άφταστο. Έτσι, να λένε ποιος άρχοντας, ποιος αρχηγός εδώ ψηλαθαμένος, τέτοιο μνημείο άγριο από ξεριζωμένα βράχια. Κι εσύ από μέσα, με τα γαλάζια μάτια σου ξένων κόσμων, θα διατρυπάς τα κοτρόνια. Βλέπεις μέσα από τους γρανίτες εσύ, δεν τους αξιώνεις πια ούτε ένα βαθύ σου γάβγισμα. Εγώ θα σου γράφω, μοναχέ μου, ως τα χαράματα, όσο θα καίει η λάμπα, όσο το μελάνι θα βαστάει, και εσύ μέσα από τον πέτρινο σου τύμβο θα στέκεις πάλι καθιστός στα δυο σου και περήφανος, με τα ψαλιδισμένα αιωσφορικά σου αυτιά τσουλωμένα. Τρόμος, έτσι πάντα για όσους δεν αγαπάνε, καλέ μου ήμερε, θεότυφλε. Θα με κοιτάς μέσα από τα βράχια που σου γράφω, που μόνο εσένα γράφω, μόνο για σένα, που δεν ξέρεις να διαβάζεις, δεν ξέρεις καν τι είναι γράμμα, ούτε γραφή, ούτε μελάνι. Για αίμα, λέει. Ξέρω, μου γαυγίζεις κάτω από το μνήμα σου, να μην αργώ. Τι κάνω, να ξαναπάμε περίπατο ψηλά στο βουνό, δικός μας είναι όλος ο ημιτός, να πάμε εκεί, στα μεγάλα δέντρα, να κάτσουμε ώρα στη σκιά τους, να φυσάει όπως φύσαγε και χθες, να με κοιτάς μη βλέποντάς με, μα να ξέρεις πως είμαι απέναντί σου. Πότε θα ξαναξεκινήσουμε? Αλλά τώρα καθόμαστε, ναι,
Κι οι δυο μαζί, παρέα, φίλοι. Και ακούμε τον αέρα, σαν από 3 εκατομμύρια χρόνια ίδιον, και σε 3 εκατομμύρια χρόνια πάντα ίδιο. Τυφλέ μου, μην ανησυχείς. Τώρα δεν θα σου ξαναφύγω ποτέ. Και να μην ξέρεις πότε θα ξανάρθω, πότε θα σου ξαναφέρω νερό, φαΐ, κόκαλα, τραγανά, ωραίο ρύζι βρασμένο με καρότα, με κομμάτια ψωμί, με λάδι άφθονο. Δεν θα σου ξαναφύγω. Έμεινα ξανά φτασμένος, να, με στα τυφλά σου μάτια, κι έφυγες με αυτό για τον τίμβο σου. Να τον, ξανά φτασμένος πρωί, για μένα, για να λύσει πάλι την αλυσίδα μου από τον πάγκο με στη δίγλα, να ξαναπάμε χαρούμενοι στα δέντρα μας από το δρόμο του ήλιου, κι ας μην τον βλέπω. Δεν πειράζει, τον βλέπει αυτός για μένα, τον νιώθω που τον βλέπει και τον ακολουθώ με τα γαλάζια μου που βλέπουν άλλους κόσμους, ότι μέσα τους βλέπει αυτός. Το θυμάσαι τάχα που σε βρήκα? Σε είχε παρατήσει ο άπιστος αφέντης μες στην άσφαλτο, στο έρημο βουνό, ύστερα από την πιο ύπουλη στροφή. Να σε βρουν οι λιμασμένοι τροχοί, να μην προλάβουνε τα φρένα, να λιανίσουν το κορμί σου. Δεν τον ένιαξε το αίμα σου που θα χύνονταν, ή ο φρικτός σου θάνατος από πείνα και δίψα κι πάνω. Και εσύ, τυφλέ μου, καθόσουν αυτού, πιστά περιμένοντάς τον. Για να σ' αφήσει, θα γυρίσει. Δεν μπορεί να μη γυρίσει. Σ' άφησε εκεί, άρα πρέπει να τον περιμένεις. Θα γύρναγε να σε βρει στο ίδιο μέρος. Και πάλευα να σε πάω λίγο παραμέσα, στο χαλίκι καλέ μου, να μη σε κάνουν αμέσως κομμάτια μόλις στρίβουν. Και εσύ όχι, δεν σάλευες. Εκεί σε έβαλε να τον περιμένεις, εκεί έπρεπε να σε βρει. Και μου τέντωνε στα πόδια, μου φρενάριζε στη χοντρή άσφαλτο, μη σε κουνήσω ούτε ρούπι. Και ο θάνατος ήταν αδιάφορος μπρος στην προσταγή του αφέντη. Ποια προσταγή, καλέ μου? Αυτός άφησε και έφυγε ο άστοργος. Ποια προσταγή? Ποιον ανύπαρκτο αφέντη βλέπεις με τα υπερκόσμια μάτια σου? Το Θεογάλαλο, και πειθαρχείς τις εντολές του ως το θάνατο? Κι ύστερα σκέφτηκα, τι νόημα έχει? Να τον, ξαναγυρνάει εκεί που τον πρωτοβρήκες. Δεν εννοεί. Εκεί, του είπε ο άστοργος, εκεί ο τυφλός πιστός. Δεν ξέρει την απιστία. Την ανθρωπιά δεν την ξέρει. Τιμή σκυλίσια. Κι έσκυψα και σε πήρα, σούρνοντάς σε από το κολάρο με το ζόρι. Θες δε θες να έρθει στη ζωή, πισματάρι, στη ζωή, όχι στο θάνατο. Κι ύστερα είδα τα μάτια σου, τι γαλάζια, Θεέ μου, ολογάλαζα, χωρίς κόρη. Μόνο γαλάζιο σύννεφο, πέρα ως πέρα. Ποιο γαλάζιο σύννεφο βλέπουν αντί για κόσμο, και ακίνητα, παγωμένα. Δεν χρειάζονται τίποτα να παρακολουθήσουν. Αυτό που βλέπουν δεν κινείται. Δεν έχει ανάγκη από κίνηση, πια μάταιη καμιά. Είναι ολογάλαζο, αιώνιο, υπερκόσμιο, για πάντα ατάραχο. Τον έσουρα με το ζόρι, μα δεν γίνονταν έτσι, θα πληγόταν. Γονάτισα και τον εχάιδεψα. Γονάτισα εκεί και τον χάιδεψα. Έλα, του είπα, θα πάμε μαζί, θα είμαστε μαζί. Δεν θα σε αφήσω εγώ, γαλαζομάτι μου, έλα. Και τότε δέχτηκε, δισταχτικά στην αρχή, πολύ δισταχτικά, κι ύστερα χαρούμενος και φάτος, με δυνατό, γρήγορο βάδισμα, τραβώντας μπρος, λοξεύοντας έτσι, ξαναισιώνοντας. Δικός μας ο δρόμος, όλος ο δρόμος, πηγαίναμε. Στον αφέντη του θαρούσε, μ' είχε στείλει τάχα ο αφέντης του να το τον πάω, και τρέχει έτσι χαρούμενος.
Και τότε είδα. Κατάλαβα. Σκούντραγες όπου δεν έβλεπες, καλέ μου, και πουθενά τίποτα δεν έβλεπες. Βράχια στην άκρη του δρόμου δεν έβλεπες. Χαντάκι δεν έβλεπες. Σάρα στην άλλη μεριά και αγκάθια και πουρνάρια, τίποτα. Μόνο τα μουγκριτά των μηχανών έπιανες αμέσως από μακριά που πλάκωναν, και όσο πιο άγρια τόσο πιο γρήγορα γύρναγες κι όρμαγες κατά μένα, στην οσμή μου που ήμουν εγώ για σένα, στα χέρια μου που μου τάγλυφες βιαστικά να σε φυλάξω. Ίσαμε που πέρναγε τάγριο μούγκρισμα και ξαναξεθάρευες και ξανάτρεχες μπρος, να φτάσουμε μια ώρα αρχίτερα στον αφέντη σου. Ποιον αφέντη σου, τυφλέ μου? Εγώ ήμουν ο τελευταίος σου φίλος, και ο τελευταίος φίλος της δυστυχίας είναι ο καλύτερος, ο μόνος βέβαιος φίλος. Οι άλλοι της χαράς έχουν απ' την ανθρωπιά, να, τη μίσχυ λύσια της χαράς, της χαράς. Φεύγουν στη λύπη. Μόνο αυτοί που έρχονται στη δυστυχία είναι φίλοι. Τι τρέχεις, καλέ μου, τι να βρεις? Πίσω σου είμαι ο τελευταίος. Τι τρέχεις μπρος? Ξέρεις τι είναι μπρος. Εγώ απόψε στη μονιά σου εδώ το ξέρω τι ήταν. Και φοβάμαι πως το ξέρα και από την πρώτη μέρα μας, έτσι που πήγαινες, που τίποτα δεν έβλεπες, σαν χαρούμενος, σαν χαμένος κιόλας, στο χάος αυτού του κόσμου. «Σ' αρέσει εδώ?» σου είπα στην πιλωτή απέναντι, που είναι και ο Μαξ, ο ολάσπρος, και ο άλλος, το χρυσό σκυλί, που σου γελάει σαν το χαϊδεύεις. «Σ' αρέσει εδώ?» Και σου έκαναν τι χαρές, και εσύ σοβαρός τους κοίταγες, μη βλέποντάς τους. «Μα τι το ξαναλέω, ίδια, τι χρειάζεται το βλέπω, στα γαλάζια σου, υπερκόσμια, παντεπόπτη μου, θεότυφλέ μου?» Και ο Μαξ σου έκανε παιχνίδια, και εσύ σοβαρός, σοβαρός. «Πήγα και σου φέρα ψώμι. Στο φτερό έχαψες τη φρέσκια φρατζόλα. Χαπ! Έτσι. Πήγα και αόρασα κι άλλη. Κι αυτήν εσύ. Έτσι. Σε μισό λεπτό. Κι εγώ κι άλλη. Απ' αυτήν άφησες μια μπουκιά. Με περιφρόνηση να σου ξεφύγει από το στόμα, μέσα από τα τεράστια κάτασπρα δόντια, τα χόρταστα με τέτοια. Εσύ θα θέλες τον πούτι μου να λιανίσεις, σούπα, το μπράτσο μου, ε? Και στο ζύγωσα τάχα να το φας. Και εσύ το όγλυψες, τυφλέ μου, μόλις το μυρίστηκες. Τι τρυφερά, γοργά που το όγλυψες, πως εγώ είμαι ο φίλος σου, αστεία τώρα? Και γαβ γαβ μου γάβγησες με τη βαθιά φωνή σου. 2:30 τη νύχτα που έπεσα να κοιμηθώ, ξάφνου σκέφτηκα, και νερό, του δώσες νερό? Ηλίθιε, τόσο πεινασμένος που ήτανε, διψασμένος δεν θα ήτανε? Και σηκώθηκα, ντύθηκα, του πήγα. Ήπιε, ήπιε, ήπιε με τη γλώσσα του την τεράστια. Α, το καλό μου, 3 τσανάκες άδειασε. Στο τέλος έπαψε, γύρισε ψηλά και με κοίταξε, και άστραφταν φοβερά τα γαλάζια του, φωσφόριζαν σατανικά την αγάπη, την ευγνωμοσύνη από τον άλλο κόσμο τους. Μα την αγάπη, την αγάπη, δεν το λέω καλά, όχι σατανικά, δεν ξέρω να γράφω, την αγάπη. Σατανικά μου μοιάσανε γιατί φωσφόριζαν έτσι, σαν τις σπίθες, ίδιο χρώμα, που φωσφορίζουν τις νύχτες πάνω από ξέθαβους τάφους. Κι ύστερα σκέφτηκα, ξανά στο κρεβάτι μου πεσμένος,
και ο αέρας έξω να φυσάει, να ψιλοβρέχει. Δεν θα τον θέλουν οι απέναντι, του πρώτου και του δεύτερου. Μπορεί ο Τάκης και η Νένα να τον θέλουν, που είπαν μαζί να κάνουν όποιο έξοδο για να ξαναδεί ο γαλανομάτης μας. Μα οι άλλοι δεν με χαιρέτησαν απόψε που με είδα να του πηγαίνω φαΐ. Και ξανασηκώθηκα. Ξαναντήθηκα. Τρεις και. Βρέχει τώρα. Πού να τον πάω, Θεέ μου. Στο σπίτι δεν γίνεται. Είναι ο γάτος μας ο κεραυνός. Και τα ντόπερμαν είναι οι φωνιάδες των γάτων ειδικά. Μια χαμσιά θα τον κάνει μόλις δει. Μόλις τη σκιά του έστω δει. Την οσμή του πιάσει. Δεν γίνεται. Πού να τον πάω. Ξαναβγήκα. Είχε αφήσει την πιλωτή ο πιστός μου και μες στη βροχή στεκότανε δίπλα στο αυτοκίνητό μου που με αυτό τον έφερα στο Πορτ Παγκάζ από ψηλά που είναι δικό μου λοιπόν που πρέπει να το φυλάει άρα. Εκεί, στιτός, με τσουλωμένα τα αιωσφορικά του, τα ψαλιδισμένα, γάβ, μου κάνε. Εδώ είναι, το φυλάω. Τον ξαναγκάλιασα. Το δυνατό κορμί του να τον ξαναβάλω στο παρπαγκάζ που φοβάται ότι δεν βλέπεις άλλο ύψος. Και δεν προχωράει, δεν ανεβαίνει, δεν κατεβαίνει, α δε με νιώσει να είμαι μαζί του. Εγώ να τον πάω, να τον οδηγήσω. Δεν αντιστάθηκε. Ξαναμπήκε. Κουλουριάστηκε χαρούμενος. Θα πηγαίναμε βόλτα πάλι. Έτσι θα νόμισε. Ας είναι τρεις τα χαράματα και ας βρέχει τώρα πολύ. Εμείς θα πάμε. Και τον πήγα τρεις δρόμους παραπάνω. Στη Χατζη Κωνσταντή, σύριζα στο δασάκι προς το βουνό. Τον κατέβασα. Στάθηκε όπως τον άφησα. Στην ίδια θέση πιστά. Έως το πρωί που ξαναπήγα. Όπου τον άφησα. Του πήγα και νερό. Και φαΐ μπόλικο, μακαρόνια που είχαμε αφήσει. Απαλεύρι, λέει ο Λυκής Αλέσιος, και λασπιάσανε. Και βρασμένα διάφορα από κοτόπουλα παγόρασα χτες από το χασάπι. Φτερούγια, πέτσες και μπουκές ψωμί στο λάδι. Βασιλικό γεύμα ο τυφλός μου. Χλαπ, χλαπ, άρχισε να τα εξαφανίζει από τη μεγάλη τσανάκα, την πύληνη. Και τότε βγήκε η ανθρωπιά πάλι από το μπαλκόνι απέναντι. «Να το πάρετε, κύριε, το σκυλί αυτό από εκεί. Τι το ταΐζετε?» «Δεν είναι δικό μου, κυρά μου». «Ε, τι το ταΐζετε τότε?» «Και σας τι λόγο σας πέφτει. Πεινάει και το ταΐζω. Θα σας γυρέψω την άδεια». Και βγήκε κι άλλη στο μπαλκόνι, κι άλλη στο διπλανό. Και σαν κότες κακάριζαν ανθρωπιά. «Θα σε δηλητηριάσουν», σκέφτηκα καθώς έτρωγες. «Το λένε και ευθανασία στη γλώσσα της ανθρωπιάς τους. Εγώ το λέω ηφηγένεια, χειροσύμα, λογική του οικονομικότερου. Θα έχουμε και ένα εκατομμύριο νεκρούς λιγότερους. Αν καθώς σηκώνει την κούπα να πιει το γάλα του, πρωί, ώρα 8-9, ένα πεντάχρονο παιδάκι γίνει σκόνη μαζί με το γάλα του, για να έχουμε εμείς οι άλλοι νεκρούς λιγότερους τάχα, λες και δεν θα πεθάνουν όλοι. Ή, λογική της στατιστικής, υπέρ των επιζώντων φωνιάδων. Τόσο τρελός είμαι εγώ τυφλέ μου, τόσο πιο στραβός και από σένα, και λέω τέτοια». Και περίμενα να τελειώσεις, να πιεις και νερό, κι ύστερα να σε πάρω, να σε πάω πέρα, στο Πεύκο, εκεί κατά τη λεωφόρο, μακριά τους, όσο γίνεται από τους φωνιάδες σου μακρύτερα. Και να την άξαφνα μπρος μου, με τα τσουλούφια της τα μπικουτί, με τη ρόμπα της, μια πενιντάρα του άλλου μπαλκονιού. «Πού θα το πάτε το σκυλί, κύριε?» «Εδώ έχουμε πολλά σκυλιά και υποφέρουμε.
γαυγίζουν όλη νύχτα στο πεύκο πέρα. Έλα, του λέω, πάμε, τέλειωσες. Και τι μοίρα έχει στο πεύκο που λέτε το σκυλί, κύριε? Και εσείς τι μοίρα έχετε? Τι μοίρα έχω εγώ? Όχι εσείς. Να έχετε καλή εσείς. Τι μοίρα? Με κοίταγε, σαν να βλέπε τρελό. Το πήρα και τράβηξα. Κι ύστερα, κίνη, να σας φέρω τουλάχιστον μια αλυσίδα, να το δέσετε. Και μας έφερε την αλυσίδα σου, γαλανομάτι μου, που την έχω τώρα εδώ, μπρος μου, περιδέρεο γύρα-γύρα στη λάμπα που σου γράφω, πυρωμένη κι εσύ, μέσα από τον τύμβο σου, με τα φωσφοριστά σου, να τρυπάνε τους γρανίτες, μου φέγγεις πιο δυνατά από δάφτην. Σ' έχω κατασκεπάσει στις φασκομιλιές και τα θυμάρια, καλέ μου, πάνω απ' τα άγρια βράχια που σόριασα να σε φυλάξω με το χώμα σου απ' τις νεροποντές και τις κατεβασιές. Δεν θα βρωμήσεις τον αγέρα ποτέ γύρα στην τελευταία αμμονιά σου. Φασκομιλιές μυρίζει ως εδώ και θυμάρια, δυο βήματα που είναι ο τύμβος σου παρακάτω. Δεν θα βρωμήσεις ποτέ, τυφλέ μου. Και ο αφέντης σου, ο άστοργος, τέτοιο τάφο μια φορά δεν θα βρει. Δεν θα αξιωθεί έτσι φροντισμένο θάνατο και τάφο, σαν κι αυτόν που εγώ φρόντισα για σένα, ο τελευταίος σου φίλος της δυστυχίας. Γι' αυτόν σε βεβαιώνω, δεν θα βρεθεί τέτοιος. Ποιος να βρεθεί ο ίδιος με τα χέρια του να σκάψει, όπως εγώ και ο φίλος μου, το χώμα σου για σένα και να σοριάσει τέτοιες κοτρώνες ύστερα, μια-μια ξελακωμένη παντιστέκονταν από τη φωλιά της, μια-μια κουβαλημένη θεόβαρια ρηγμένη πάνω από το μνήμα σου να κάνει τον τύμβο σου. Δεν θα έχει τέτοιο τύμβο χειροποίητο από κανενός, έτσι να τον αγαπάει τα χέρια ο άπιστος σου αφέντης, καλέ μου. Κάτσε εκεί μέσα και φέγγε μου, μέσα από τους γρανίτες σου και τα φασκόμηλα και τα θυμάρια και οι μέντες, θα τους κάνουν όλους να λένε «Μα τι ευωδιάζει έτσι» και θα ψάχνουν και δεν θα βρίσκουν καν τον πέτρινό σου τύμβο, γιατί τον έχω κατασκεπασμένον όλο και με πουρνάρια πάνω από τα φασκόμηλα και τα θυμάρια και τις μέντες, όσα πάνω ψηλά να ενώνονται τα κομμένα κλαριά με τις βελανιδιάς που σε σκιάζει, κι είναι ένας λόγος σωστός που σε κρύβει ολότελα του κόσμου και απ' όλα τα λαμάτια ξώνα απ' τα δικά μου. Τέτοιο μνημείο θα βρει ο αφέντης που δεν σ' αγαπούσε. Κι όταν εγώ του εύχομαι να βρει πιο άστοργο απ' το δικό σου που σε έστειλε θάνατο. Τσιρίζει η λάμπα, μα και θα μποχαράζει. Σε λίγο δεν θα τη χρειάζομαι. Θα ξαναβγεί ο ήλιος απ' την κορφή, το κριθάρι ψηλά. Νταν! Θα χτυπήσει στον τύμβο σου το πρώτο ασημένιο του βέλος. Και εσύ θα ανοίξεις τα μάτια μέσα απ' τα βράχια. Θα βλέπεις πια τα πάντα, θεοκάθαρα, κρυστάλλινα. Και θα με δεις και μένα, τον τελευταίο σου και παντοτινό. Θα μου γαυγίσεις «Πάμε, πάμε στο δρόμο του ήλιου πάλι». Πάμε να τρέξουμε σήμερα, να δεις πως μπορώ. Πάμε να σε τραβήξω με όλη μου τη δύναμη στην ανηφόρα, να δεις που δεν θα χρειαστεί να βάλει ζόρι κανένα εσύ στα δυο σου πόδια. Φτάνει να αντέξει η αλυσίδα. Πάμε, γαβ γαβ. Παράτα το γράψιμο, έσβησε η λάμπα. Σώνεται το μπλε σου αίμα που τα χαράζεις. Μα όχι, θέλω να τα γράψω σου όλα, καταλεπτός, να μείνουν χαραγμένα. Στο μάταιο? Ναι, στο μάταιο, έστω έτσι. Δεν με νοιάζει. Πάνω στο μάταιό μας όλα σκαλισμένα για σένα, μόνο και για μένα. Στο μάταιο, για τη Μαρία που σου φέρε φρέσκες πανάκριβες κονσέρβες, για σκυλιά ειδικές, η φτωχή στην τσέπη, δίχως να έχει που να βάλει την καρδιά. Στο μάταιο, ναι, για την Ελισάβετ που σου στείλε με τον Ιάσονα το γιο της
και ζεστό φαΐ, κρέας ψητό. Να είναι και ζεστό, είπε, να σ' αρέσει πιο πολύ τη φλέμας, εκεί στο Πεύκο, στο Μάταιο. Ναι, και για τον Τάκη και για την Ένα, που σε φρόντιζαν κι αυτοί στην πιλωτή τους, που πληρώσανε για σένα τον άγνωστο, τον καταδικασμένο, τον προκαταδικασμένο. Στο Μάταιο, για τον νέο γιατρό, που δεν πήρε λεφτά για σένα και σου γράψε σταγόνες για τα γαλάζια μάτια. Τι να σου κάνουν οι σταγονίτσες που σου σταζα κάθε 4 ώρες. Τι να διώξουν από το τέρας το καλά αζάρ που σε έσκαβε, γαλαζομάτι μου. Μα δεν πειράζει που ήταν άπειρος, φτάνει που θέλησε, καθώς το λέει και ο Γκέτε, να σε βοηθήσει. Στο Μάταιο και για τη βία που σούβραζε το ρύζι με καρότα, που πρωί πρωί σου ετοίμαζε το φαΐνα στο φέρο, που έτρεμε ποσά δεις θα τη σκοτώσει τον κεραυνό μας, κι όμως το ετοίμαζε βιαστικά να μη σταργήσω, που θα πεινάς εκεί στην ερημιά σου. Στο Μάταιο και για τον άλλο, που όταν του γύρεψα, του θεοσεβούμενου, να δει εκεί στο μοναστήρι που πηγαίνει στις καλόγριες, μήπως θένε ένα σκυλί πιστό για φύλακα. Έστω τυφλό, μα φύλακα. Όχι, όχι, βιάστηκε να μου πει, εγώ δεν παίρνω ζώο πια σπίτι μου. Μα δεν σου είπα για σένα, για το μοναστήρι λέω, αν θέλουν. Όχι, όχι, έχουν αποφασίσει, δεν παίρνουν ζώα στο μοναστήρι. Βέβαια, οι Άγιες του Θεού δεν παίρνουν ζώα. Είναι μολυσμένα τα ζώα για τους πιστούς, τάχα του Χριστού. Δεν μπαίνουν στις εκκλησίες τους. Ο Θεός τους δεν είναι και για τα ζώα, μακριά τα ζώα. Εμείς δεν είμαστε ζώα, ξώνει γυναίκες, κατά κάποια σύνοδο, Αγίων Πατέρων, που είναι τα νότερα των ζώων, είπαν, αλλά όχι άνθρωποι. Ναι, ναι, για όλα αυτά τα μάταια. Τυφλέ μου, πού ήθελα να σε σώσω, να ζήσεις, κι ήταν εγώ να γίνω χάρος σου, μια ώρα αρχίτερα, εγώ να σε φέρω στα αδέρφη σου τον Κέρβερο, με το φίλο μου το Χάρονα, το Μάνο, τον παλιό σου φωκτινίατρο, με βάρκα για να διαβείς τον Αχέροντα 2 πεντοτάλ. Να ξέρες πόσοι σε λυπήθηκαν. Έλα δω, έλα δω μου, που σ' έλεγα, πώς αλλιώς να σε φωνάζω, που σ' αυτό μου συνήθισες τη βδομάδα της φιλίας μας. Ανωνόματε, πόσοι πρόλαβαν να σε αγαπήσουν και να ρωτάν τώρα για σένα και να λένε αμακούν, α, το καλότατο σκυλάκι. Δεν είναι όλοι άστοργοι, τυφλέ μου. Μεσίτευε στάστρα για αυτούς, πίσω από τους γρανίτες σου, με τις γαλάζιες σπίθες σου που διαπερνάν τους κόσμους. Φύγαμε πρωί-πρωί για τη μονιά σου στο βουνό, ίδιο χάρι σου. Έτρεχα την ανηφόρα στις στροφές και μου έλεγε, μη βιάζεσαι, τι βιάζεσαι. Αλήθεια, τι βιαζόμουνα, μια ώρα αρχίτερα να σε σκοτώσουμε. Αλλά εσύ με νιώθεις τώρα, πίσω από τον τύμβο σου που όλα τα ξέρεις πια, όλα τα βλέπεις με στη γαλάζια νύχτα σου. Σκεφτόμουν που χθες το απόγευμα πήγαινα με τον τελευταίο μας περίπατο και το ξέρα πως είναι ο τελευταίος σου σε αυτόν τον κόσμο μαζί μου. Δεν ξέρω σε ποιον άλλο κόσμο θα με περιμένεις, θα με πάρεις τυφλό, θεότυφλο, να μου δείξεις τα γαλάζια σου, τα τέλεια, τα απόλυτα που κυνήγαγα μάταια εδώ κάτω. Θα χυμίσει τάχα ο Κέρβερος την πύλη να μπαρπάξει, μα εσύ θα σταθείς μπρος του, πελώριος, με το παντοδύναμο πια κορμί σου, που 2 πεντοτάλ χρειάστηκε για να σ' αφήσει να πετάξεις εκεί. Με τα αυτιά σου τα αιωσφορικά, τα ψαλιδισμένα, τσουλωτά, γαβ, γαβ, θα του κάνεις βαριά, βαθιά, με την πιο σοβαρή φωνή σου κι αυτός. Ας είναι ο Κέρβερος, ας έχει και την πιο αυστηρή εντολή για την απόλυτη κόλασή μου. Θα κάνει πίσω μπρος σου,
και θα φύγουμε μαζί για τη βόλτα που δεν κάναμε το τελευταίο πρωί σου, που μου στήθηκες μάταια παιχνιδιάρης και έλεγες «Πάμε, πάμε, μόλις σου τους μισείς σε ορμή, να φύγουμε, να πάμε, για βόλτα πάλι δεν ήρθα, δεν έφερα φαΐ, νερό δεν θα σου βάλω, γλουκ, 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 στην άδεια σου τσανάκα». Κι εγώ αμίλητος, και σ' έδεσα λίγο πιο κάτω, στη μικρή βαλανιδιά, και έστεκες και περίμενες, κοιτώντας μας που σκάβαμε. Τι μας έπιασε τώρα και σκάβαμε, κόκαλα θα κρύβαμε στη γη, όπως εσύ, τις κουμπάνιες σου, για τις άσχημες ώρες ίσως, ξεχωρίζοντάς τες πάντα από το φαΐ σου. Γαβ, γαβ, να σκάψεις κι εσύ, αν είναι για κουμπάνιες, σ' αφτάσει άσχημη η ώρα. Και ποιος είναι ο άλλος αυτός που φέρνει πέτρες ενώ σκάβω, που μου παίρνει κάθε τόσο την τσάπα λέγοντάς μου «Όχι έτσι, φέρε εδώ, πιο βαθιά, πιο βαθιά». «Α, ναι, αυτός είναι που με έψαξε προχθές στο λαιμό μου με τα έμπειρα του χέρια, ζουλώντας κάτω από το στέρνο μου και πρόφερε ωραίο ήχο, πλατή, όλο, α, σαν λίμνη πλατιά ήρεμη κάτω από τον ουρανό, ανάμεσα στα άλλα λόγια του. Μακάρι να βγω ψεύτης, μακάρι, αλλά δυστυχώς η πείρα μου. Αύριο πήγαινε εκεί στο Δημόκριτο, ανάλυση αίματος για...» Είπε την ήρεμη λέξη, την πλατιά ολοά, κάτω από τον ουρανό. 800 προς ένα θετικό, πέστε του γιατρού σας», μου είπαν στο τηλέφωνο, «για καλά Αζάρ. Πρέπει να πεθάνει, κύριε, και να θαυτεί βαθιά, υπευθύνη σας, ξέρει ο γιατρός σας». «Βάστα εδώ», μου είπε, «ενώ εσύ κύρταγες πως θα πάμε όπου να είναι βόλτα στο δρόμο του ήλιου, δεν θα κάτσουμε για πάντα εδώ κάτω από τη βαλανιδιά με τα καθαρά τα φύλλα, δεν λέει τίποτα εδώ, πάμε». «Βάστα εδώ, σφιχτά», μου λέει, «σφιχτά τη φλέβα, να φουσκώσει, να του κάνω την προνάρκωση, να μην νιώσει». Και έσφιξα δυνατά το γερό σου πόδι και καθόσουν ήσυχος τυφλέ μου, ανυποψίαστέ μου, πιστέ μου, δεν όρμαγες να μας κατασπαράξεις με τις δοντάρες σου τις ολάσπρες, να χυμήσεις, να φύγεις. Εμπιστευόσουν τον τελευταίο σου φίλο, το χάρο σου ωστόσο. Κι ύστερα ξάπλωσες ήσυχος κάτω από τη βαλανιδιά. «Μπορούμε και λίγο ακόμα να κοιμηθούμε. Ίσαμε να τελειώσουν τα νόητο σκάψιμο. Τι το θέλουν, για τόσες κουμπάνιες, άσχημες ώρες. Το σκεφτώσουν, τι το θέλουν, τι το θέλουν, τόσο λάκο, τόσο βαθύ». Και ακούμπησε στο κεφάλι στα δυο σου σταυρωμένα πόδια. «Να τον πάρεις λίγο, περιμένοντας τους καυτιάδες». Κι ύστερα, δε σάλευες διόλου. Σα έψαξε ο Μάνος, δεν ένιωθες. Σου κάνε την πεντοτάλ, μήτε σάλεψες στο τσίμπημα. Άναψε τσιγάρο, κοίταγε ψηλά, κατά το δρόμο μας του ήλιου, που δεν θα ξαναπάμε πια. «Ζει ακόμα?» «Ανασένει, δεν βλέπεις. Σκοτώνει βόδι μια πεντοτάλ, και τούτος αντέχει». «Α, γαλανομάτι μου, δεν σ' αφήνει το γέρο κορμί σου να περάσεις γρήγορα στους ουρανούς σου τους υπερκόσμιους, που έτσι μάντευαν τα μάτια σου και βαρεθήκανε να βλέπουν εδώ κάτω». Σου έκανε και τη δεύτερη. «Μην τον ταλαιπωρείς με τις φλέβες», του είπα. «Κατευθείαν στην καρδιά δεν του κάνεις, αφού δεν νιώθει. Κατευθείαν. Και νιώθω ακόμα σαν εγώ να σου μπήξα τη βελόνα ίσα στην καρδιά». Μήτε σάλεψες, κι ύστερα έπαψες και να ανασένεις. Δεν μ' άφησε να τον πιάσω εγώ με τα γάντια,
Τον σήκωσε ο ίδιος, σαν τσουβάλι μαλακό, με τη γλώσσα έξω να κρέμεται. Τη γλώσσα που χτες την ανηφόρα έπαιζε τόσο γρήγορα με την ανάσα του, καταχαρούμενη που ανεβαίναμε για την κορφή. Και τον ξάπλωσε στο λάκκο και με τα χέρια σοριάσαμε το βουνίσιο χώμα πάνω του. Κι ύστερα έφερα το χαρτμπόρ, το χοντρό, που τούχα για να κοιμάται όχι στο βράχο της μονιάς του. Και το βάλαμε από πάνω και ρίξαμε πέτρες, κοτρόνια βαριά, γρανίτες, να μην έχει ανάγκη από καμιά κατεβασιά νερού, τίποτα να μην τον ξεθάβει. Κι ύστερα έκλαιγα, έκλαιγα, δε σταμάταγα, που δεν έκλαψε για τον πατέρα μου παρά 18 χρόνια μετά, που δεν έκλαψε για τη μάνα μου. Έκλαιγα σαν παιδί, ακράτητα, για τον τυφλό μου, το γαλανομάτι, που τράβαγε τώρα πίσω από τους γρανίτες του για τους πιο γαλάζιους ουρανούς των πιο απόμακρων κόσμων. «Εκεί θα έρθω, καλέ μου», έλεγα μέσα μου, «θα σε ξαναβρω, θα ξαναπάμε το δρόμο του ήλιου εκεί και θα είμαι εγώ τυφλός και θα σε εσύ παντεπόπτης και θα μου έχεις λυτεί την αλυσίδα της ελευθερίας μου να σέρνεται ανάμεσα στα πόδια μου καθώς θα προχωράς μπρος ανάμεσα στ' άστρα, στις πιο αστραφτερές νύχτες του πιο αυτοκρατορικού κοβαλτίου και θα πηγαίνουμε ως την άκρη του κόσμου, ως το μύχο του τύμβου σου, του γρανιτένιου. Αύριο, πρωί-πρωί, πριν βαρύσει ο ήλιος πάνω από το κριθάρι και στείλει το πρώτο του βέλος στους γρανίτες σου, θα'ρθω εγώ να ρίξω κι άλλα βράχια πάνω σου, κι άλλα βράχια, να ψηλώσει ο τύμβος σου πάνω και από τη βίγλα του πολέμου που μένες, τελευταία μονιά σου, τις 7 μέρες της αγάπης μας, τυφλέ, γαλανομάτι μου. Ο τελευταίος σου φίλος εγώ, της δυστυχίας. Ιστερόγραφο. Ήρθα και σήμερα στον τάφο σου. Έψαξα να βρω την αλυσίδα σου που πέταξα κατά την ακριελιά παρακάτω. Να τη βάλω περίεπτο στα βράχια του τύμβου σου. Τρίτη μέρα δεν έκλεισε να αναστηθείς από την πύλη που διάβηκες στους γαλάζιους κόσμους σου. Κι η ανθρωπιά στην είχε κλέψει κι αυτήν φτωχέ μου. Πήγαινε και χωρίς αυτήν, εκεί που ταξιδεύεις. Δε θα λαμπεδά με στ' άστρα.